Κατηφορίζοντας στην πλατεία της πόλης μας, είναι σίγουρο ότι όλοι μας έχουμε δει έναν επιβλητικό μιναρέ να υψώνεται στην ανατολική της πλευρά. Ένα τζαμί στοιχείο? Η ερώτηση αυτή μας οδήγησε και στην πρώτη επίσκεψή μας στο σημερινό Βυζαντινό Μουσείο, στο Μετζιτιέ Τζαμί του παρελθόντος, με ξεναγό μας την κυρία Μαριλένα Παντελίδου, υπάλληλο της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας του νησιού μας. Είδαμε από κοντά αυτό το απλό αλλά επιβλητικό κτίριο που κτίστηκε το 1846 με χρήματα του Σουλτάνου Αμπτούλ Μετζίδη, ο οποίος και το εγκαινίασε όταν είχε έρθει στην Χίο. Λέγεται ότι το τζαμί κτίστηκε πάνω στα ερείπια μιας χριστιανικής εκκλησίας που ήταν αφιερωμένη στην Παναγία. Σήμερα περικλεωμένο από σύγχρονα κτίρια, λειτουργεί ως Βυζαντινό Μουσείο. Στην αυλή του συναντάμε μια όμορφη μαρμάρινη κρίνη και έναν φυλάκιο πετρόκτιστο. Στην είσοδό του βλέπουμε έναν εντυπωσιακό αντίγραφο του πίνακα της σφαγής της Χίου, 13 τοξωτά παράθυρα και 6 φεγγίτες φωτίζουν το εσωτερικό του. Θαυμάσιες τοιχογραφίες του 14ου αιώνα που προέρχονται από την Παναγία την Κρίνα, γλυπτά από γενοβέζικα αρχοντικά, βυζαντινές εικόνες αλλά και κεραμικά αντικείμενα μας ταξιδεύουν στη ζωή και τον πολιτισμό των ανθρώπων που περάσαν από το νησί μας και αφήσαν το σημάδι τους σε αυτό. Συνεχίζοντας την επίσκεψή μας στα Οθωμανικά μνημεία της πόλης μας, πήγαμε στο κάστρο, όπου και συναντήσαμε το Χαμιδέ Τζαμί. Μέσα σε μια όμορφη γειτονιά του κάστρου που σιγά σιγά ξαναζωντανεύει, βρίσκεται ένα μικρό συνοικιακό τζαμί που για πολλά χρόνια τα βλέπαμε να καταρρέει. Τώρα όμως η αρχαιολογική υπηρεσία το ανακαίνισε και το μετρέψε σε ένα δραστήριο πολιτιστικό κέντρο. Χαρακτηριστικό του τζαμιού αυτό είναι ότι δεν έχει μινάρε. Έχει όμως στο εσωτερικό του έναν εντυπωσιακό ξύλινο εξώστη που είναι ο ίδιος από τότε που φτιάχτηκε το τζαμί του 1892. Τώρα ο εξώστης συντηρήθηκε και ξανάβρηκε την αρχική του ομορφιά. Το χαμάμ στο κάστρο ή Οθωμανικά λουτρά είναι ένα άλλο μνημείο που έμεινε στο νησί μας από τους Οθωμανούς. Αυτά χρονολογούνται από τον 18ο αιώνα. Εκεί οι άνθρωποι μέσα από την καθαριότητα του σώματος τους προσπαθούσαν να πετύχουν και την καθάρση της ψυχής τους, όπως τους διδάσκει η θρησκεία τους. Σήμερα, μετά την αναπλάση τους το 2012, μπορούμε να καταλάβουμε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούσαν τα εντυπωσιακά αυτά λουτρά, καθώς και τις υπηρεσίες που προσφέρανε στους πελάτες τους. Η επισκέψη μας στα Οθωμανικά μνημεία της πόλης μας έδειξε μια σημαντική πλευρά της ιστορίας του νησιού μας.
την πολυχρονή οθωμανική παρουσία σε αυτό. Και παραόλο που οι Χιώτης δεκτήκαν την τρομερή μανία των Οθωμανών το 1822 με την φρικιαστική σφαγή που έγινε εδώ, εμείς αναπλαθούμε και συνεχίζουμε να συντηρούμε με σεβασμό τα μνημεία που αφήσαμε στον τόπο μας. Ο Κάμπος της Χίου. Ο Κάμπος είναι μια πολύ όμορφη περιοχή στα νότια της Χίου, γεμάτη από περιπόλια και όμορφα αρχοντικά. Όταν αντικρίσει για πρώτη φορά τα μαγευτικά σπίτια και τα κτίρια που έκτισαν οι γενουατικές και δοπιές πλούσιες οικογένειες, ήδη από τον 14ο αιώνα, νιώσει ότι μεταφέρεσαι σε μία άλλη εποχή. Εντυπωσιάζουν τα στενά δρομάκια, τα επιβλητικά αρχοντικά, από σημειανοσική πέτρα, το άρωμα των μανταρινιών και των πορτοκαλιών. Σήμερα πολλά από αυτά τα κτίρια έχουν εγκαταλειφθεί. Κάποια έχουν γίνει ξενοδοχεία που ξεχωρίζουν με την ιστορία και την ομορφιά τους. Ένα από αυτά είναι το περιβόλι, το οποίο ιδρύθηκε το 1980 και λειτουργεί ως σήμερα. Μέσα σε αυτό έχει δημιουργηθεί ένα μουσείο μανταρινιού, που παρόμοιο δεν υπάρχει στην Ελλάδα, αλλά υπάρχει ακόμα ένα στην Ισπανία και ένα άλλο στην Καλιφόρνια. Το 2008, δύο δραστήριοι Χιώτες, ο Βαγγέλης Ξίδας και ο Γιώργος Λαχουτάρης, φτιάξανε το Μουσείο Citrus και ιδρύσανε την εταιρεία Λυκισμάτων για να αναδείξουν τα μοναδικά προϊόντα του Κάμπου και την ιδιαίτερη πολιτιστική αξία του. Μέσα στο μουσείο μαθαίνουμε ότι τα μανταρίνια και τα πορτοκαλιά της Χίου που σε χωρίσανε για τη γλύκα τους και το έντονο αρώμα τους έφταναν στα πέρατα του κόσμου. Εκείνα τα χρόνια ήταν πολύτιμα και μοναδικά. Μόνο οι πλούσιες οικογένειες μπορούσαν να αγοράσουν ένα φρούτο που ήταν πανάκριβο για την εποχή τους. Μάλιστα το πρόσφεραν για χριστουγεννιάτικο δώρο, τυλιγμένο σε χρυσό φύλλο με την ετικέτα της εταιρείας Αναστασάκη. Ο κάμπος αποτελεί ένα στολίδι αρχιτεκτονική, πολιτισμού και ιστορία που πρέπει να αναδειχθεί και να διατηρηθεί με κάθε τρόπο. Βασιλική Αγίου Ισιδώρου. Ένα χειμωνιάτικο και πολύ παγωμένο απόγευμα βρεθήκαμε με την ομάδα του project στην εκκλησία του Αγίου Ισιδώρου στην περιοχή του νοσοκομείου. Σοκ και δέος. Μόνο αυτές οι λέξεις μπορούν να περιγράψουν τα έντονα συναισθήματα που μου δημιουργήθηκαν βλέποντας αυτή την εκκλησία που αναπαλαιώθηκε και λειτουργεί τα τελευταία χρόνια. Ένας τόπος ιερός που μοιάζει με χριστιανική εκκλησία αλλά θυμίζει έντονα και αρχαιοελληνικό ναό. Ο κύριος Νίκος Τσούκλης, κάτοικος της περιοχής και ψάλτης του ναού,
ανέλαβε να μας ξαναγήσει με γλαφυρό και άμεσο τρόπο στην ιστορία και στις ιδιαιτερότητες αυτού του μοναδικού μνημείου της Χίου. Μας είπε λοιπόν ότι ο ναός είναι παλαιοχριστιανικός, βυζαντινός και χτίστηκε περίπου τον 5ο αιώνα μετά Χριστό, πάνω από τους τάφους του Αγίου Ισιδώρου και της Αγίας Μυρόπης, οι οποίοι υπάρχουν εκεί και προσκυνούνται μέχρι και σήμερα. Είναι ένα από τα παλαιότερα χριστιανικά κτίσματα στο Αιγαίο. Η τοποθεσία του δεν είναι τυχαία. Στην περιοχή όπου βρίσκεται υπήρχαν νεκροταφεία της αρχαιότητας. Το εντυπωσιακό εσωτερικό του κοσμείται με θαυμάσια ψηφιδωτά ρωμαϊκής τεχνοτροπίας, τα οποία χρονολογούνται μάλλον από την εποχή που χτίστηκε ο ναός. Κομμάτια από αρχαίες κολόνες έχουν χρησιμοποιηθεί για τη στήριξή του. Ξεχωριστή είναι η παράδοση που συνδέει το μαρτύριο του Αγίου Ισιδώρου με το πολύτιμο προϊόν της χιώτικης μαστίχας. Λέγεται λοιπόν ότι στον τόπο που βασάνισαν τον Άγιο, οι σχήνοι, τα μαστιχόδεντρα δηλαδή, που ήταν άκαρποι μέχρι τότε, άρχισαν να βγάζουν ευωδιαστά δάκρυα, κλαίγοντας για το μαρτύριο του Αγίου. Αυτά είναι τα δάκρυα της μαστίχας, το ανεκτήμητο δώρο του Αγίου Ισιδώρου στο νησί της Χίου. καθρεφτάκι σου παλιό και πίσω απ' τη θαμπάδα η Σμύρνη με το κορδελιό και η παλιά Ελλάδα και η παλιά Ελλάδα μου τζουρωμένο το γυαλί μα πίσω απ' τους καπνούς του βλέπει ο Θεός το αϊβαλί και σταματάει ο νους. Μοναστήρι Αγίου Μινά. Το μοναστήρι του Αγίου Μινά βρίσκεται σε ένα καταπράσινο λόφο κοντά στον χώρι της Χίου. Η πρώτη μου εντύπωση από τον Άγιο Μινά ήταν η ηρεμία του τόπου. Καθώς άνοιξε η πόρτα της Μονής, ένιωσα μια γερή σιωπή γύρω μου. Γαλήνη, όμορφα διατηρημένη και η σιωπή των λίγων καλογριών που έχουν απομείνει. Τελευταία μου εντύπωση ήταν η βαρβαρότητα που υπέστη. Σε αυτόν τον ήρεμο τόπο που διάλεξαν οι ανθρώποι για να υμνήσουν το Θεό τους, γράφτηκε μια από τις τραγικότερες σελίδες της ιστορίας του νησιού. Εδώ έγινε μια από τις μεγαλύτερες σφαγές γιοτών από τους Οθωμανούς. Το αποδεικνύουν τα κρανία των σφαγιαστέντων μαρτύρων και τα αιματοβαμμένα μάρμαρα στο πάτωμα της εκκλησίας. Αυτό φαίνεται και στο ιστορικό μουσείο της σφαγής του 1822 που βρίσκεται στο Ιερό Περίβολο της Μονής. Το μουσείο δείχνει πως 3.000 Έλληνες περίπου σφαγιάστηκαν στο όνομα του μίσους. Στους τοίχους του μουσείου κρέμονται καλλιτεχνικά ζωγραφισμένες αλλά ανησυχητικές εικόνες. Τα πρόσωπα των ανθρώπων δείχνουν την αγωνία και τον φόβο για αυτό που θα ακολουθήσει η ανελαίτη σφαγή τους. Στο μυαλό μου μένει το πηγάδι όπου κρύβονταν και βρέθηκαν μητέρες με τα παιδιά τους. Είχαν την φοβερή μοίρα να θανατωθούν. Η σύγχρονη Χίος
δεν πρέπει ποτέ να ξεχάσει ότι αυτή η σφαγή χάρισε την ελευθερία ως δώρο από τον Θεό. Ποτέ μην ξεχνάς, αλλά να συγχωρούμε σύμφωνα με την πίστη μας. Απρίλη μου ξανθέ και Μάη μη ρωτάτε, καρδιά μου πως ανέ, καρδιά μου πως αντέχεις μέσα στην τόση αγάπη και στις τόσες ομορφιές. Την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, την κοπελιά μου τη λένε Λενιό. Παναγία Κρίνα. Η τελευταία μας συνάντηση ήταν στο εντυπωσιακό ναό της Παναγιάς της Κρίνας, που βρίσκεται σε πανέμορφη τοποθεσία μέσα στη φύση, κοντά στην περιοχή των Βαβύλων. Με την πρώτη ματιά σε ταξιδεύει στο χρόνο. Ενθουσιάζει εξωτερικά η βυζαντινή αρχιτεκτονική της, που μοιάζει πολύ με αυτή της Νέας Μονής. Η ακανόνιστη τοιχοποιία επιτρέπει στο φως του ήλιου να ζωντανεύει την εκκλησία διαφορετικά ανάλογα με το φως της ημέρας. Πολύ ενδιαφέρον παρουσιάζει επίσης η διαφορετική διακόσμηση στους κοσμήτες πάνω από παράθυρα φτιαγμένα από πέτρα και τούβλα. Κανένα μοτίβο δεν μοιάζει με το επόμενο, αλλά η συμμετρία τους είναι εκπληκτική. Εσωτερικά του ναού εντύπωση μας έκαναν οι 8 επιβλητικές κολόνες που σηκώνουν το δώρο της εκκλησίας. Εκεί θαυμάσαμε επίσης σπάνιες τυπογραφίες που διαφέρουν μεταξύ τους. Οι πρώτες από αυτές χρονολογούνται από τον 12ο αιώνα. Είδαμε διάφορες τυπογραφίες όπως ολόσωμες μορφές προφητών, χριστολογικές σκηνές, παράσταση της κοίμησης της Θεοτόκου, μοναχούς, στρατιωτικούς άγιους και πολλές άλλες. Με το πέρασμα του χρόνου όμως καλύπτονταν από άλλες τυπογραφίες. Κάποιες από αυτές είναι του χιώτη ζωγράφου Μιχαήλ Χωματζά. Στο Βυζαντινό Μουσείο της Χίου φυλάσσονται οι εικόνες των 12 προφητών από την Παναγιά την Κρίνα. Σε αυτή την επίσκεψη οδηγό μας είχαμε την κυρία Βαρβάρα Κατόπη, υπάλληλο της αρχαιολογικής υπηρεσίας, η οποία με πολύ χαρά μας ξενάγησε στο ναό και μας έδωσε πολύτιμες πληροφορίες. Της οφείλουμε λοιπόν ένα μεγάλο ευχαριστώ. Τελειώνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι όλα όσα είδαμε στις περιλήψεις μας είναι μνημεία της ιστορίας του τόπου μας, που μας θυμίζουν από πού ερχόμαστε και ποιοι είμαστε. Αποτελούν την παρακαταθήκη που μας αφήσαν οι προγόνοι μας. Είμαστε λοιπόν υπεύθυνοι να την προσέχουμε και να την προστατεύουμε, ώστε να την αφήσουμε και εμείς με τη σειρά μας στις επόμενες γενιές.